Λεμεσός, μία από τις πιο δυναμικά αναπτυσσόμενες πόλεις της Κύπρου. Την αποκαλούν παραλιακή Μητρόπολη, όπου ο ρυθμός της μεγάλης πόλης γίνεται αισθητός και συχνά την αποκαλούν η δεύτερη Silicon Valley. Η Λεμεσός είναι ήδη το μέλλον της διεθνούς επιχειρηματικής πρωτεύουσας, ενεργητική, πολυσύχναστη και φουτουριστική. Είναι η μοναδική πόλη στην Κύπρο όπου ο ορίζοντας καλύπτεται από ουρανοξύστες. Εδώ ζει η μεγαλύτερη ρωσόφωνη κοινότητα του νησιού, γεγονός που κάνει την προσαρμογή ιδιαίτερα ομαλή. Ακίνητα. Στη Λεμεσό υπάρχει μοναδική ζήτηση. Τα διαμερίσματα είναι η κορυφαία επιλογή, με λιγότερες βίλες σε σύγκριση με την Πάφο. Αλλά μην περιμένετε οικονομικές επιλογές. Η Λεμεσός είναι το σπίτι των πιο ακριβών ακινήτων στην Κύπρο και εδώ γίνονται οι περισσότερες ρεκόρ συναλλαγές. Η Λεμεσός είναι ηγέτης στην αγορά ακινήτων. Η πιο πυκνοκατοικημένη και ναι, η πιο ακριβή πόλη στο νησί. Όσον αφορά τις πωλήσεις ακινήτων, είναι ο αδιαμφισβήτητος ηγέτης. Μόνο τους πρώτους 7 μήνες του 2024 πωλήθηκαν 2.401 ακίνητα. Καλώς ήρθατε στη Λεμεσό, την πόλη των ευκαιριών και της επιτυχίας.